Γεια σας μάγκες και καλώς ήρθατε στο Greek PvP Tier List Account Verification για Testing Tutorial. Αρχικά ανοίγουμε το Minecraft Launcher και δημιουργούμε ένα installation στην έκδοση του Minecraft 1.21.4. Το Minecraft Launcher είναι η πιο ασφαλής πλατφόρμα για να κάνετε αυτή τη διαδικασία και θα υπάρχουν λιγότερα bugs όσο προσπαθείτε να κάνετε verify. Επίσης αυτή η version συνδέεται καλύτερα στους servers μας, οπότε θα είναι πιο ομαλή η επιβεβαίωση του account σας. Εδώ επιλέγουμε Launch After Install, δεν είναι απαραίτητο. Περιμένουμε να ανοίξει. Τώρα που δημιουργήσαμε το installation μας στη version 1.21.4 του Minecraft, θα πάμε στο Discord για να πάρουμε την IP για να κάνουμε link το account μας. Κάνουμε minimize το Minecraft. Πάμε στο κανάλι Testing και πετάμε Verify Yourself. Περιμένουμε λιγάκι και πατάμε αυτό το κουμπάκι για να κάνουμε copy την IP που μας έδωσε το bot. Πάμε στο Minecraft μας και κάνουμε Ctrl και V για να κάνουμε paste την IP. Μετά συνδέομαστε στο server που κάναμε add και άμα πήγαν όλα καλά θα λέει updated data for nickname και το όνομά σας. Τώρα λοιπόν γυρνάμε πίσω στο Discord και διαλέγουμε ένα mod. Εγώ θα διαλέξω το Game Mode του SMP. Και βλέπετε You have migrated to the queue. Μπήκα στο queue λοιπόν. Έκανα link το account μου. Τώρα λοιπόν άμα κάνω scroll κάτω θα δω το SMP waitlist. Τώρα βλέπετε είναι ανοιχτό το waitlist. Κάνει test ο Τάσος, ο οποίος είναι verified tester. Και μπήκα στο queue. Ο Τάσος τώρα μπορεί να κάνει το command /next για να κάνω test εγώ. Αλλά εγώ για να βγω από το queue θα πατήσω το κουμπί Leave the queue. Αυτά, γεια σας.